Η σέντρα βγήκε από τον Βενετίδη, ήταν καλή. Το σούτ από τον Πάρα και 1-1 ισοφαρίζει η Λάρισα στο 84. Από τη σέντρα του Βενετίδη, την κεφαλιά πάσα του Ζουράβσκι, ο Φακούντο Πάρα κάνει το 1-1. Και οι πανηγυρισμοί των φιλάθλων της Λάρισσας που είναι στο Κλεάνθης Βικελίδης. Ο Δόνης ικανοποιημένος ασφαλώς. Ο Πάρα έγινε αλλαγή. Μπήκε σαν αλλαγή στο πρώτο ημίχρονο και δείτε πάλι. Ο Βενετίδης θα βγάλει τη σέντρα. Είναι μια καλή σέντρα. Η κεφαλιά πάσα από τον Ζουράβσκι και παρότι ο Χαλκιάς πήγε να μπλοκάρει την μπάλα, αυτή έφυγε και κατέληξε στα δίχτυα για να γίνει το 1-1. Πήγε να την πιάσει ο Χαλκιάς την μπάλα και το έφυγε. Άλλη μια φορά το γκολ της Λάρισσας από τον Κλέιτον, η πρώτη πάσα. Η σέντρα γίνεται από τον Βενετίδη. Η κεφαλιά του Ζουράβσκι και ο Πάρα κάνει το 1-1.